Πέρα την Παγκόσμια ημέρα αυτισμού. Αυτισμό είχαμε μέσα στην εβδομάδα. Λέμε ναι στις δράσεις που αναδεικνύουν το θέμα αυτό και ναι στη ζωή εννοείται, δεν το συζητάμε. Πάμε να δούμε πάλι την Αλεξάνδρα που είναι, που βρίσκεται. Έλα Αλεξάνδρα. Καλή σας μέρα. Βρίσκομαι στην Γερμανική Σχολή εδώ στην Παλίνη, καθώς είπαμε ναι στη δράση. Παγκόσμια ημέρα αυτισμού ήταν 2 του μήνα και μαζί μας έχουμε τη γυμνάστρια, την κυρία Ροξάνη, να μας δώσει. Η Ράνια Παυλίδου, συγγνώμη, μπερδεύτηκα, να μας δώσει λίγες πληροφορίες, καθώς έχουν βάλει τα κολλά τους και είναι έτοιμοι να αγωνιστούν και εκείνοι με αφορμή. Εμείς από τότε που είχε έρθει στο στούντιο και κάναμε γυμναστική δεν την έχω σταματήσει. Ναι, Είμαι βέβαιη. Είμαι βέβαιη. Καλημέρα και από μένα. Όπως είπε η Αλεξάνδρα, με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα αυτισμού, έχουμε έρθει στην ελληνογερμανική αγωγή. Θα κάνουμε μια αθλητική δράση συμπερίληψης και ενσυναίσθησης. Λέμε ναι στη δράση, ναι στη ζωή. Θα ανοίξουμε αυτή την εκδήλωση με έναν ωραίο χορό. Αυτά από μένα. Ωραία, και όλα τα υπόλοιπα τα έχουν αναλάβει οι διοργανωτές αυτής. Ωραία, για πάμε να τα δούμε. Ναι, βέβαια, να μας δείτε, να μας δείτε. Βεβαίως. Φεύγω εγώ από το πλάνο να καμαρώσουμε. Φύγε από το πλάνο να δούμε το τζάμικο. Λοιπόν, για πάμε να δούμε. Όπα. Το μεταξύ φοράνε κάτι παπούτσια τα οποία είναι κοροϊδάνε, σαν καλάδες. Ναι. Το κάνεις εσύ αυτό. Ναι. Λοιπόν, κάτι άλλο θέλω να πες, όχι κατζουδάκι, κάτι άλλο. Τη ζωή σε αυτή είναι η δράση που κάνετε εκεί. Σας Αυτό θέλω να πεις. Κάτι λίγο, ναι, δεν είμαστε ζεστοί, μας συγχωρείτε. Απλώς θέλω να Θα ξαναπούμε, ευχαριστούμε πολύ παιδιά. Την επόμενη φορά κάπως έτσι θα ανοίξουμε αυτή την εκδήλωση. με τα πέδιλα. Από ένα τεράστιο ευχαριστώ σε όλους τους διοργανωτές. Το δύναμη άκουσε με δάσκαλε, πριν του ΣΑΤ, ο κόσμος του Πάρη, το Σωματείο Άνοιξη, τον Αθλητικό Σύλλογο. Καλημέρα, ευχαριστούμε. Μου η Γεωργία Ηλίου, δεν θα προλάβουμε. η πρόεδρος του Αλεξάνδρα μου, δεν θα προλάβουμε γιατί θέλουμε να πάμε στο Γιώργο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς Είστε καλά, είστε καλά. Γιατί θέλουμε να Γιώργο, πάμε